Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε εδώ στο στούντιο Παράθυρο στην ενημέρωση, ενημέρωση@mail.com. Και μέχρι τη 1 θα είμαστε κοντά σας για να σας μεταφέρουμε όλη την επικαιρότητα από την Ελλάδα, από την Βόρεια Ελλάδα, από τη Θεσσαλία και φυσικά και από το εξωτερικό, τα σημαντικότερα νέα. Λοιπόν, όπως σας είπα πριν από το διάλειμμα, θα έχουμε μία σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη και τον πρόεδρο, τον νέο πρόεδρο των ΑΤΕΗ Θεσσαλονίκης, τον κύριο Βαρσαμίδη Κώστα. Τον βλέπετε κιόλας. Καλή σας ημέρα, κύριε πρόεδρε. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην εκπομπή μας και πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να δούμε ένα ρεπορτάζ που είδαμε και πριν από 2 μέρες εδώ στην εκπομπή με τα παιδιά των ΤΕΗ στα Νέα Μουδανιά, εκεί που ξέρουμε ότι έχουν ξεκινήσει την απεργία πείνας. Κάποιοι βέβαια έχουν υποχωρήσει για λόγους υγείας. Πάμε όμως να ακούσουμε τις δηλώσεις των παιδιών αυτών και μετά θα επανέλθουμε για να κάνουμε μια ανοιχτή συζήτηση, να πούμε όλα τα προβλήματα και όλα τα θέματα που απασχολούν τα ΤΕΗ Θεσσαλονίκης. Γιατί είμαστε η μοναδική σχολή σε όλη τη χώρα, η οποία ενώ καταργείται ή συγχωνεύονται όπως κάποιες άλλες σχολές, δεν έχουμε μπει στην μεταβατική περίοδο, δηλαδή να τελειώσουν οι φοιτητές στον τόπο τους και μετά η σχολή να καταργηθεί ή να συγχωνευτεί. Έτσι τώρα, όχι τώρα, από το νέο ακαδημαϊκό έτος όσοι φοιτούν, όσοι σπουδάζετε εδώ θα πρέπει να πάτε μεσολόγιο. Όπως λέει το σχέδιο Αθηνά, από το Σεπτέμβριο πρέπει όλοι οι ενεργοί φοιτητές, 152 φοιτητές δηλαδή που είναι ενεργοί στο ΤΕΗ των Μουδανιών, να μεταβατική, ναι. Τι άλλο σκέφτεστε πέρα από αυτήν την απεργία που αποφασίσατε? Η αλήθεια είναι ότι η συγκεκριμένη κίνηση είναι μια ακραία κίνηση, όπως καταλαβαίνετε και εσείς. Δεν μπορούμε ακόμα να σκεφτούμε κάτι πέρα από αυτό, γιατί έχουν προηγηθεί πορείες, έχουν προηγηθεί καθιστικές διαμαρτυρίες, έχουν προηγηθεί πάρα πολλές συνελεύσεις. Όπως βλέπετε, φτάσαμε στην έσχατη λύση της απεργίας πείνας. Μήπως και καταφέρουμε κάτι. Αν δεν εισακουστούμε ούτε με αυτή την απεργία, τότε σίγουρα να περιμένετε κάτι παραπάνω. Τι ακόμα, ίσως το αποκαλύψουμε στο μέλλον. Ελπίζουμε να λήξουν όλα ήρεμα με αυτό που κάνουμε μέχρι στιγμής. Με τοπικούς φορείς είχατε κάποιες επαφές, έγιναν κάποιες κινήσεις, εννοώ τοπικούς φορείς εδώ από την περιοχή? Η αλήθεια είναι ότι είχαμε κάποιες κρούσεις, προσπαθήσαμε δηλαδή να δείξουμε ότι υπάρχουμε. Καταλάβαμε ότι δεν ξέρανε καν την ύπαρξή μας. Δεν είχαμε κάποια στήριξη γενικότερη από τα εδώ πέρα. Η αλήθεια είναι ότι το προσπαθήσαμε όμως. Ξεκινάμε αυτή την απεργία πείνας, διότι δυστυχώς στην Ελλάδα μας έχουν φτάσει σε τέτοια σημεία να κάνουμε κάτι πολύ τραβηγμένο, να τραβήξουν προσοχή. Ξέρουμε πολύ καλά, όπως είπε και ο προηγούμενος φοιτητής μου, δεν βοήθησαν αρκετά ο τόπος, παρά μόνο ο Δήμος Προποτίδας. Όλοι οι πολιτικοί δεν κάνουν ήρθαν από εδώ να δουν ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, τι πρεσβεύει το τμήμα. Εμείς συνεχίζουμε, πρωί βράδυ θα είμαστε εδώ πέρα και καλούμε όλο τον κόσμο των Μουδανιών, έστω και τελευταία στιγμή, να έρθουν να συμπαρασταθούν μαζί μας. Σίγουρα η κίνηση των ορισμένων φοιτητών μας να αποχωρήσουν απεργία πείνας είναι ένα πολύ ακραίο μέτρο, αλλά δυστυχώς η πολιτεία δεν εισακούει τις προτάσεις μας και η τελευταία πρόταση του σχεδίου Αθηνά καταργεί το τμήμα μας και μεταφέρει το προσωπικό, τους φοιτητές, τους καθηγητές, το διοικητικό προσωπικό πάρα πολλά χιλιάδες. Ακούσαμε, κύριε Πρόεδρε, τις δηλώσεις των παιδιών και θα ήθελα να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας και να μας πείτε λίγο εάν για εσάς, για το ΤΕΗ Θεσσαλονίκης δηλαδή, έχουν γίνει κάποιες βελτιώσεις από το Υπουργείο Παιδείας που θα ανακοινωθούν βέβαια σήμερα από ό,τι διαβάζω στον τύπο. Έχετε κάποια ενημέρωση εσείς? Δεν έχουμε κάποια τέτοια σχετική πληροφόρηση. Εμείς αυτό το οποίο γνωρίζουμε είναι το δεύτερο επικαιροποιημένο σχέδιο Αθηνά, το οποίο προβλέπει τη μετακίνηση 4 τμήματων του ΤΕΗ Θεσσαλονίκης, 3 στο ΤΕΗ Σερών και 1 στο ΤΕΗ Μεσολογγίου. Πέραν από αυτό, άλλη περαιτέρω αλλαγή δεν γνωρίζουμε τουλάχιστον να έχει ανακοινωθεί. Μάλιστα. Η περίπτωση του τμήματος
των μουδανιών, της τεχνολογίας αλίας και υδατοκαλλιεργειών, είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση δυσμενούς διακριτικής μεταχείρισης σε βάρος κάποιων φοιτητών και κάποιων εκπαιδευτικών, αφού δεν υπάρχει πρόβλεψη από το Υπουργείο να υπαχθούν στις μεταβατικές διατάξεις, κάτι που έχει γίνει σε πολύ μεγάλη κλίμακα για κάποια άλλα τμήματα. Μάλιστα, και να πούμε ότι τα παιδιά τα οποία κάνουν απεργία πείνας διανύουν την 7η μέρα, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς. 7 ημέρες λοιπόν απεργία πείνας. Μήπως γνωρίζετε τον αριθμό των παιδιών στο ΑΤΕΗ? Εξ όσων γνωρίζω ήταν 10 άτομα τα οποία είχαν ξεκινήσει την απεργία πείνας, 2 αποχωρήσανε για λόγους υγείας και έχουν απομείνει 8. Η απεργία πείνας είναι ένα ακραίο μέτρο, θα έλεγα. Βέβαια. Από τη στιγμή που βάζει σε κίνδυνο όχι απλώς την υγεία αλλά και τη ζωή των φοιτητών. Καταλαβαίνετε λοιπόν την απελπισία και την απόγνωση αυτών των παιδιών που αγωνιστήκανε, δώσαν πανελλήνιες εξετάσεις για να εισαχθούν σε ένα συγκεκριμένο τμήμα της επιλογής τους και ξαφνικά με ένα προεδρικό διάταγμα αλλάζει η ζωή τους. Το μεγαλύτερο ποσοστό, να μην πω όλοι εξ αυτών, προέρχονται από χαμηλά και αδύναμα οικονομικά στρώματα που δεν θα μπορέσουν να συνεχίσουν την στήριξη των παιδιών. Και τι ζητάνε λοιπόν από το Υπουργείο? Να πάρει μια παράταση. Όχι, να υπαχθούν και αυτές τις μεταβατικές διατάξεις. Δηλαδή, να μπορέσουν να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους στον τόπο όπου εισήχθησαν και στη συνέχεια το Υπουργείο, αν και εμείς διαφωνούμε θεσμικά με αυτή τη μεταβολή, δηλαδή την κατάργηση του τμήματος τεχνολογίας αλίας και υδατοκαλλιεργειών, εν πάση περιπτώσει, τουλάχιστον για το θέμα των φοιτητών, να υπάρξει μια μεταβατικότητα σε αυτή την αλλαγή. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι το τμήμα τεχνολογίας αλίας και υδατοκαλλιεργειών των Μουδανιών, δηλαδή του ΤΕΗ Θεσσαλονίκης, το παράρτημα στα Μουδανιά, έχει αξιολογηθεί πρώτο μεταξύ των αντιστοίχων τμήματων σε όλη την Ελλάδα. Όπως επίσης και ότι το ΤΕΗ Θεσσαλονίκης είναι το πρώτο για το 2013 διεθνώς σε όλη την Ελλάδα τεχνολογικό εκπαιδευτικό ίδρυμα της χώρας και για πρώτη φορά το μοναδικό τεχνολογικό εκπαιδευτικό ίδρυμα της Ελλάδας, το οποίο έχει μπει στο 7% των αρίστων της παγκόσμιας κατάταξης. Αντί λοιπόν το Υπουργείο να αφήσει αυτούς τους ανθρώπους που κάνουν σωστά τη δουλειά τους, εκπαιδευτικούς και φοιτές, και δρέπουν δάφνες ακαδημαϊκές στο εξωτερικό, διεθνώς, να προχωρήσουν στην ακαδημαϊκή τους πορεία απερίσπαστη, προχωρά χωρίς λόγο σε μεταβολές, χωρίς κανένα ακαδημαϊκό κριτήριο, χωρίς κανένα ανεπτυξιακό κριτήριο, χωρίς καμία αιτιολογία. Άραγε τι επιζητούμε? Να καταστρέψουμε κάτι το οποίο είναι καλό, κάτι το οποίο είναι ένας κόμβος αριστείας? Έχουμε αυτή την απορία. Δικαιολογημένα νομίζω. Κύριε Πρόεδρε, πόσα παιδιά φοιτούν στα ΤΕΗ Μουδανιών και πόσα παιδιά συνολικά, αν μπορείτε να μας πείτε, στα ΑΤΕΗ Θεσσαλονίκης? Στο ΤΕΗ Μουδανιών αυτή τη στιγμή εγγεγραμμένοι είναι γύρω στα 500 φοιτητές. Ενεργοί όμως φοιτητές είναι γύρω στους 155. Είναι αρκετός ο αριθμός, είναι μεγάλος αριθμός. Βεβαίως, και οι ενεργοί φοιτητές είναι αυτοί οι οποίοι συνεχίζουν κανονικά τα μαθήματά τους, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι και οι εγγεγραμμένοι, οι οποίοι για κάποιο λόγο, είτε οικονομικό είτε προσωπικό, δεν μπόρεσαν να ολοκληρώσουν εγκαίρως τις σπουδές τους, δεν έχουν το δικαίωμα να αποφοιτήσουν και αυτοί και να πάρουν το πτυχίο τους. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι θα πρέπει να διαγράψουμε τις προσπάθειες τόσων παιδιών επειδή για κάποιο λόγο σε καμία περίπτωση. Και ειδικά σε αυτή την περίοδο που ζούμε, που η κρίση πραγματικά έχει επηρεάσει όλα τα επίπεδα της ζωής και όλα τα στάδια, έτσι. Και τα παιδιά κάνουν μεγάλες προσπάθειες για να σπουδάσουν, δουλεύουν ταυτόχρονα, κάνουν πολλά. Είναι. Αυτό που είπατε είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή τα περισσότερα παιδιά είναι αγωνιστές της ζωής. Προσπαθούν για να βοηθήσουν τις οικογένειές τους, εργαζόμενοι, σε διάφορες δουλειές οι οποίες είναι περιστασιακές, να μπορέσουν να συντηρήσουν και τον εαυτό τους, αλλά και να συνδράμουν στο οικογενειακό εισόδημα που τους βοηθάει να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους. Όταν λοιπόν υπέρχονται τέτοιες μεταβολές, πέραν από οτιδήποτε άλλο, δεν εξετάζω εγώ μόνο το ακαδημαϊκό ή το τεχνοκρατικό, ας το δούμε από πλευράς ανθρώπινη. Θα πρέπει λοιπόν η ηγεσία του Υπουργείου να επιδείξει μια κοινωνική ευαισθησία. Δεν διαχειριζόμαστε αριθμούς και γραφειοκρατικές μόνο καταστάσεις, διαχειριζόμαστε τις ψυχές των ανθρώπων. Δεν μπορεί λοιπόν να διαγράφουμε τα όνειρα αυτών των παιδιών, επειδή έτσι αποφασίσαμε, χωρίς κανένα λόγο, χωρίς να υπάρχει κάποιο κριτήριο σταθερό. Γνωρίζετε ότι δεν υπάρχει κάποιο σταθερό θεσμικό πλαίσιο που να καθορίζει για ποιο λόγο μπορεί να εξαφανιστεί από τον ακαδημαϊκό χάρτη της χώρας ένα τμήμα ή ένα ολόκληρο ίδρυμα. Εγώ περιγράφω το σχέδιο Αθηνά σαν μια διαδικασία κινούμενης άμμου.
που σημαίνει ότι μπορεί κάθε μέρα που ξημερώνει ο εκάστοτε Υπουργός Παιδείας να μεταβάλει τον ακαδημαϊκό χάρτη της χώρας, εξαφανίζοντας στην κυριολεξία ιδρύματα με μακρόχρονη ιστορία, όπως επιχειρήθηκε να γίνει στην περίπτωση του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης. Ναι. Στην αρχική έκδοση του σχεδίου Αθηνά, το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης ήταν να διαλυθεί. Δεν θα υπήρχε. Συνεπικαιροποιημένη διατήρησε με την αυτοδυναμία του και την ύπαρξή του, πλην όμως υπέστη έναν ακροτηριασμό ακαδημαϊκό. Από τη στιγμή που 4 τμήματά του εξαφανίζονται και άλλα 6 συγχωνεύονται και καταργούνται κατ' ουσία. Με μεταβολή των επαγγελματικών δικαιωμάτων των φοιτητών, κάτι που επιφέρει αλλίωση σε αυτό το οποίο οι ίδιοι ήθελαν να σπουδάσουν και να μπορέσουν στη συνέχεια να το κάνουν ένα βιοποριστικό επάγγελμα. Κύριε Πρόεδρε, πραγματικά όλοι οι υπουργοί, όσο περνάει ο καιρός, έχουν μετατραπεί σε ψυχροί εκτελεστές όλων των πραγμάτων. Και φυσικά οι υπουργοί παιδείας σε ψυχροί εκτελεστές των πανεπιστημίων της χώρας. Αυτό βέβαια είναι επειδή παίρνουν και τις οδηγίες από την Τρόικα και δεν μπορούν να φέρουν αντιρρήσεις. Δεν τους δικαιολογώ, έτσι, απλά λέω πώς είναι η πραγματικότητα. Είναι ψυχροί εκτελεστές. Μας το λένε και οι τηλεθεατές μας στα μηνύματά τους. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω όμως είναι ότι ποιοι άνθρωποι, τουλάχιστον από πολιτικής πλευράς, είναι αυτοί που σας έχουν στηρίξει μέχρι στιγμής, έχουν επισκεφθεί τα τμήματα των ΤΕΙ της Θεσσαλονίκης και έχουν κάνει κάτι, έστω και έχουν βάλει μία φωνή, έχουν γράψει μία επιστολή, έχουν πει κάτι στους πιο αρμόδιους, στον Υπουργό, στον ίδιο, για το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης. Ποιοι είναι αυτοί δηλαδή που είναι στο πλευρό σας? Κοιτάξτε, είναι αυτό το οποίο εμείς επιζητούμε, είναι να υπάρξει ένα θεσμικό πλαίσιο. Ναι. Να υπάρξει λοιπόν θεσμική παρέμβαση. Δεν μας ενδιαφέρει να ενδιαφερθεί κάποιος συγκεκριμένα για το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης και μόνο. Μας ενδιαφέρει να ενδιαφερθεί για το σύνολο των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων της χώρας, διότι αυτό το οποίο έχει σημασία είναι να υπάρχουν σταθεροί κανόνες αξιοκρατίας και δικαίου. Θα ήταν, θα έλεγα, παράλογο εάν κάποιο ίδρυμα επιζητούσε τον παραγοντισμό. Κάποια άλλα ιδρύματα, όπως γνωρίζετε, το κάναν αυτό και μάλιστα δημόσια επέρονταν για την ικανότητά τους να προσελκύουν πολιτική συνδρομή. Αυτό δεν είναι το ζητούμενο για το Αλεξάνδρου ΤΕΙ Θεσσαλονίκης. Εμείς αυτό το οποίο ζητάμε και έχουμε κάνει και έκκληση και στον ίδιο τον Πρωθυπουργό της χώρας είναι να υπάρχει ένα πλαίσιο σταθερό ακαδημαϊκών κριτηρίων, το οποίο να καθορίζει ποιες είναι αυτές οι δυνατότητες που πρέπει να έχει ένα ίδρυμα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης για να μπορεί να παρέχει άριστη εκπαίδευση στους φοιτητές του. Αυτό είναι το οποίο ζητούμε και σε αυτό θα παραμείνουμε σταθεροί. Δεν συμβιβαζόμαστε με λογικές παραγοντισμού, ούτε με λογικές προσωπικής ή ειδικής μεταχείρισης κάποιων ιδρυμάτων. Δεν θέλουμε διακριτικές μεταχείρισεις για κανένα εκπαιδευτικό ίδρυμα μέσα στην Ελλάδα και θα αγωνιστούμε, είτε είναι το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, είτε κάποιο άλλο ίδρυμα το οποίο υφίσταται μία άδικη μεταχείριση, να αρθεί.